Στο βίντεο αυτό θα δούμε μία άσκηση η οποία αναφέρεται στην πρώτη παράγραφο του έκτου κεφαλαίου της χημείας κατεύθυνσης, δηλαδή στο ατομικό πρότυπο του Bohr. Πρόκειται για μία παράγραφο που παλιότερα διδασκόταν στο πανελλαδικώς εξεταζόμενο μάθημα της φυσικής γενικής παιδείας. Όταν το μάθημα αυτό καταργήθηκε από πανελλαδικώς εξεταζόμενο, ερωτήματα από αυτή την παράγραφο άρχισαν να εμφανίζονται στο διαγώνισμα της χημείας. Πριν ωστόσο περάσουμε στην εκφώνηση και λύση της άσκησης όμως, θα δούμε κάποια θεωρητικά σημεία τα οποία θα πρέπει να τονιστούν και να τα έχουμε κατά νου μας. Το ατομικό λοιπόν πρότυπο του Bohr συνοψίζεται σε δύο συνθήκες. Αυτά τα πράγματα υπάρχουν και στο σχολικό βιβλίο, από εκεί τα έχω πάρει. Η πρώτη λοιπόν συνθήκη μας καθορίζει ότι το ηλεκτρόνιο πλέον κινείται σε καθορισμένες κυκλικές τροχές, δηλαδή σε τροχές που έχουν συγκεκριμένη απόσταση από τον πυρήνα, και κάθε τροχιά έχει μια ορισμένη ενέργεια η οποία δίνεται από την σχέση αυτήν εδώ. Παρατηρούμε ότι στον παρανομαστή αυτού του κλάσματος υπάρχει ο κύριος κβαντικός αριθμός n υψωμένος στο τετράγωνο, με αποτέλεσμα όσο η τιμή του n αυξάνεται, δηλαδή όσο απομακρυνόμαστε από τον πυρήνα του ατόμου, η ενέργεια να αυξάνεται και αυτή, να γίνεται λιγότερο αρνητική, δηλαδή να έχουμε μια αλγεβρική αύξηση. Και περνάμε στην δεύτερη συνθήκη, τη λεγόμενη οπτική συνθήκη, η οποία αναφέρει ότι όταν το ηλεκτρόνιο τώρα μεταπηδά από μία τροχιά σε μία άλλη, τότε μπορεί αυτό να απορροφάει, να εκπέμπει ενέργεια υπό μορφή ακτινοβολίας. Η σχέση που βρίσκεται εδώ στο πορτοκαλί πλαίσιο καθορίζει τη συχνότητα N του εκπεμπόμενου ή απορροφούμενου φωτονίου και μας λέει ότι η ενέργεια του φωτονίου H επί νη είναι ίση με τη διαφορά ενέργειας των σταθμών μεταξύ των οποίων συμβαίνει είτε η μετάπτωση του ηλεκτρονίου. Συγκεκριμένα, όταν το ηλεκτρόνιο μεταπίπτει από υψηλότερης ενέργειας τροχιά σε χαμηλότερης ενέργειας έχουμε εκπομπή ακτινοβολίας, ενώ όταν μεταπηγαίνει από χαμηλότερη σε υψηλότερη, τότε έχουμε απορρόφηση ακτινοβολίας. Ένα πράγμα όμως το οποίο δεν αναφέρεται στο κείμενο του σχολικού βιβλίου είναι οι τρόποι με τους οποίους μπορεί να πραγματοποιηθεί η αποδιέγερση, η μετάβαση δηλαδή από τροχιά υψηλότερης ενέργειας σε τροχιά χαμηλότερης. Έτσι λοιπόν πρέπει να πούμε ότι η αποδιέγερση μπορεί να γίνει είτε απευθείας με ένα άλμα στη θεμελιώδη κατάσταση, οπότε εκπέμπεται ένα φωτόνιο, είτε με διαδοχικά άλματα σε ενδιάμεσες ενεργειακές καταστάσεις, μέχρι το ηλεκτρόνιο να καταλήξει στη θεμελιώδη, στην ίσον 1, οπότε στην περίπτωση αυτή θα εκπεμφθούν τόσα φωτόνια όσα και τα άλματα που πραγματοποιούνται. Να δώσουμε ένα παράδειγμα από την καθημερινή μας ζωή. Όταν θέλω να πάω από το σημείο Α στο σημείο Β, υπάρχουν δύο τρόποι. Μπορεί να μπω στο αυτοκίνητό μου και να μεταβώ κατευθείαν από το ένα σημείο στο άλλο. Μπορεί όμως να υπάρχει και ένας εναλλακτικός τρόπος, από το σημείο Α να πάω σε ένα ενδιάμεσο σημείο Γ με κάποιο λεωφορείο και στη συνέχεια από το Γ στο Β με κάποιο δεύτερο λεωφορείο. Ένα άλλο σημείο το οποίο θα πρέπει να τονίσουμε είναι το εξής, ότι κατά την αποδιέγερση αυτή ένα άτομο μπορεί να ακολουθήσει μόνο έναν από τους δυνατούς τρόπους αποδιέγερσης. Δηλαδή, στην προηγούμενη περίπτωση της μετάβασης από το Α στο Β, ή που θα πάρω το αυτοκίνητό μου ή που θα χρησιμοποιήσω δύο λεωφορεία. Δεν μπορεί
το ίδιο άτομο να κάνει τη μετάβαση αυτή και με τους δύο τρόπους. Εάν όμως διαθέτουμε μία ποσότητα διεγερμένων ατόμων ή μία δέσμη ατόμων, όπως διαφορετικά λέγεται, τότε ακολουθούνται όλοι οι δυνατοί τρόποι αποδιέγερσης. Στο παράδειγμα που ανέφερα προηγουμένως, αν έχουμε μία ομάδα 10 ατόμων που θέλει να πάει από το Α στο Β, τότε μπορεί τα 4 από αυτά να πάρουν το αυτοκίνητό τους και να μεταβούν από το Α στο Β απευθείας, ενώ οι υπόλοιποι 6 να χρησιμοποιήσουν 2 λεωφορεία. Κάτι το οποίο δεν αναφέρεται στο σχολικό μας βιβλίο, ωστόσο ερωτήματα γύρω από αυτό το θέμα υπάρχουν σε εξωσχολικά βιβλία, είναι ότι το ατομικό πρότυπο του Bohr εφαρμόζεται με επιτυχία όχι μόνο στο άτομο του υδρογόνου, αλλά και σε διάφορα υδρογονοειδή ή μονοηλεκτρονιακά ιόντα. Τι είναι αυτά τα ιόντα? Έχουν προκύψει από άτομα τα οποία έχουν αποβάλει όλα τους τα ηλεκτρόνια μένοντας μόνο με ένα, μοιάζοντας επομένως το άτομο του υδρογόνου. Έτσι, για παράδειγμα, το ιόν του ηλίου συν 1, του λιθίου συν 2, του βυριλίου συν 3 είναι υδρογονοειδή ιόντα. Έχουν όλα ένα ηλεκτρόνιο, όπως ένα έχει και το άτομο του υδρογόνου. Τι όμως πρέπει να προσέξουμε? Ενώ η ενέργεια της κάθε ενεργειακής στάθμης στο άτομο του υδρογόνου δίνεται από τη σχέση αυτή εδώ, την οποία έχει και το σχολικό μας βιβλίο και την οποία οφείλουμε να ξέρουμε, στην περίπτωση ενός υδρογονοειδούς ιόντος, η αντίστοιχη σχέση που δίνει τις ενέργειες των διάφορων τροχιών είναι αυτή εδώ. Ποια διαφορά υπάρχει? Στον αριθμητή αυτού του κλάσματος υπάρχει ο όρος ζ τετράγωνο. Ζ είναι ο ατομικός αριθμός που χαρακτηρίζει το συγκεκριμένο ιόν. Παρατηρούμε δηλαδή ότι η ενέργεια της κάθε στάθμης είναι ζ τετράγωνο φορές πιο αρνητική σε σχέση με την αντίστοιχη στάθμη στο άτομο του υδρογόνου. Δείτε λοιπόν, αναφερόμενος για παράδειγμα στην θεμελιώδη κατάσταση, δηλαδή στην ενεργειακή στάθμη με κύριο κβαντικό αριθμό ίσον 1, στην περίπτωση του ουδέτερου ατόμου υδρογόνου η ενέργεια της θεμελιώδους κατάστασης είναι μείον 2,18 επί 10 στη μείον 18 τζάουλ. Αν πάμε όμως στο υδρογονοειδές ιόν του ηλίου συν 1, το ήλιο έχει ατομικό αριθμό 2, το ζ τετράγωνο θα μου δώσει 4, οπότε πολλαπλασιαζόμενο με το 2,18 παίρνουμε ότι η ενέργεια της θεμελιώδους κατάστασης είναι μείον 8,72 επί 10 στη μείον 18, δηλαδή 4 φορές πιο αρνητική από την αντίστοιχη ενέργεια θεμελιώδους του υδρογόνου. Στην περίπτωση του ιόντος λιθίου με φορτίο συν 2, το λίθιο έχει ατομικό αριθμό 3, ο όρος ζ τετράγωνο μου κάνει 9, οπότε 9 επί 2,18 επί 10 στη μείον 18 θα πάρω αυτό εδώ το αποτέλεσμα ως ενέργεια θεμελιώδους κατάστασης. Σε καμιά περίπτωση ο τύπος αυτός της ενέργειας των υδρογονοειδών ιόντων δεν οφείλει να τον ξέρει ο μαθητής, και αν εμφανιστεί θεματοδότης ο οποίος θέλει να πιάσει αυτό το θέμα, η σχέση αυτή θα πρέπει να δίνεται στην εκφώνηση της άσκησης. Για να περάσουμε λοιπόν στην άσκηση. Εδώ βλέπουμε όλη την εκφώνηση. Θα την ξεκινήσουμε ερώτημα-ερώτημα. Άτομο υδρογόνου, ένα άτομο υδρογόνου, ενικός αριθμός, βρίσκεται στην τρίτη διεγερμένη κατάσταση. Κατά την αποδιέγερσή του εκπέμπονται δύο φωτόνια που τα χαρακτηρίζει φ1 και φ2,
με συχνότητες F1 και F2 αντίστοιχα. Έχω χρησιμοποιήσει για τη συχνότητα το σύμβολο F σε αντίθεση με το σχολικό βιβλίο που το έχει νη ελληνικό. Πάμε λοιπόν στο πρώτο ερώτημα, ποιοι είναι οι δυνατοί τρόποι αποδιέγερσης που περιγράφονται στην εκφώνηση. Τι έχουμε λοιπόν? Η εκφώνηση αναφέρει ότι το άτομο του υδρογόνου βρίσκεται στην τρίτη διεγερμένη κατάσταση, όχι στην τρίτη ενεργειακή στάθμη, στην τρίτη διεγερμένη. Πρώτη διεγερμένη είναι αυτή που έχει κύριο κβαντικό αριθμό ίσον 2, οπότε καταλήγουμε στο ότι η τρίτη διεγερμένη κατάσταση είναι η ίσον 4. Τι πρέπει λοιπόν να κάνουμε? Θα πρέπει να σχεδιάσουμε ένα διάγραμμα ενεργειακών σταθμών με 4 οριζόντιες σειρές. Εδώ να θυμηθούμε ότι καθώς ανεβαίνουμε προς τα πάνω, οι ενεργειακές στάθμες συγκλίνουν μεταξύ τους, είναι πιο κοντά η μία στην άλλη. Για να πάμε τώρα στους δυνατούς τρόπους αποδιέγερσης. Όπως λοιπόν ανέφερα και προηγουμένως, η αποδιέγερση μπορεί να γίνει πώς? Πρώτος τρόπος, με ένα άλμα και μετάβαση απευθείας στην θεμελιώδη κατάσταση. Ένας λοιπόν τρόπος είναι αυτός που φαίνεται εδώ, από την N=4, από την τρίτη διεγερμένη, το ηλεκτρόνιο μεταβαίνει απευθείας στην ίσον 1, στη θεμελιώδη κατάσταση, οπότε με βάση τη δεύτερη συνθήκη, σε αυτόν τον τρόπο αποδιέγερσης εκπέμπεται ένα μόνο φωτόνιο. Ένας επόμενος τρόπος θα είναι με μεταβάσεις του ηλεκτρονίου σε ενδιάμεσες στάθμες. Ενδιάμεσες είναι η 3, είναι η 2. Επομένως, σε έναν δεύτερο πιθανό τρόπο αποδιέγερσης, το ηλεκτρόνιο από την 4 πάει στην 3 και στη συνέχεια από την 3 στην 1. Προφανώς, με βάση τη δεύτερη συνθήκη, σε αυτήν εδώ πέρα την περίπτωση, θα εκπεμφθούν συνολικά 2 φωτόνια. Ένα κατά τη μετάβαση 4-3 και ένα κατά τη μετάβαση 3-1. Ένας τρίτος τρόπος αποδιέγερσης είναι αυτός που περιλαμβάνει τη μετάβαση από την 4 στη 2 τώρα και στη συνέχεια από τη 2 στην 1, όπου και εδώ πάλι θα εκπεμφθούν 2 φωτόνια. Και ένας τέταρτος και τελευταίος τρόπος αποδιέγερσης είναι αυτός που περιλαμβάνει τα άλματα 4-3, 3-2, 2-1, οπότε στην περίπτωση αυτή θα εκπεμφθούν 3 φωτόνια. Τι έχουμε λοιπόν στην εκφώνηση της άσκησης? Με βάση την εκφώνηση εκπέμπονται 2 φωτόνια, άρα το άτομό μας θα αποδιεγερθεί ακολουθώντας είτε τον δεύτερο τρόπο είτε τον τρίτο τρόπο, χωρίς όμως ακόμα να έχουμε επαρκή δεδομένα για τον ποιον από τους δύο επακριβώς ακολουθεί. Μέχρι και το πρώτο ερώτημα. Ερχόμαστε λοιπόν τώρα στο δεύτερο. Λέει η εκφώνηση: εάν για τις συχνότητες των εκπεμπόμενων φωτονίων ισχύει F2 προς F1 ίσον 4 προς 1, να εξηγήσετε με ποιον τρόπο αποδιεγείρεται το συγκεκριμένο άτομο. Δηλαδή τώρα εδώ θα πρέπει να δώσουμε απάντηση εάν ακολουθήθηκε ο δεύτερος ή ο τρίτος τρόπος. Προφανώς θα πρέπει να διακρίνουμε 2 περιπτώσεις. Για να ξεκινήσουμε λοιπόν με την πρώτη περίπτωση. Έχουμε εδώ το διάγραμμα των ενεργειακών σταθμών. Στην πρώτη αυτή περίπτωση το ηλεκτρόνιο από την 4 πάει στην 3 και στη συνέχεια από την 3 με ένα δεύτερο άλμα καταλήγει στην 1. Στο σημείο όμως αυτό θα πρέπει, ξέρουμε την σχέση που ισχύει για τις συχνότητες των 2 φωτονίων. Θα πρέπει να προσέξουμε ποιο είναι το κάθε φωτόνιο. Δηλαδή, στην εκφώνηση υπήρχε ο χαρακτηρισμός φι1 κεφαλαίο και φι2.
Φι1 είναι αυτό που εκπέμπεται από την 4 στην 3 και Φι2 από την 3 στην 1 ή αντίστροφα. Πάμε λοιπόν να σκεφτούμε το εξής. Η ενέργεια του φωτονίου ξέρουμε ότι δίνεται από τη σχέση H επί F, σταθερά του Planck επί τη συχνότητά του. Από την εκφώνηση γνωρίζουμε ότι η συχνότητα F2 είναι 4 φορές την F1. Δηλαδή η F2 είναι μεγαλύτερη της F1. Άρα το φωτόνιο Φι2 θα έχει μεγαλύτερη ενέργεια από το φωτόνιο Φι1. Ωστόσο, βάσει της δεύτερης οπτικής συνθήκης, η ενέργεια του εκπεμπόμενου φωτονίου ισούται με την διαφορά ενέργειας των δύο τροχιών μεταξύ των οποίων πραγματοποιείται η αποδιέγερση. Άρα το φωτόνιο Φι2 θα πρέπει να πραγματοποιείται μεταξύ των τροχιών που έχουν την μεγαλύτερη διαφορά ενέργειας, ενώ το Φι1 μεταξύ των τροχιών με τη μικρότερη. Μικρότερη έχουμε ενέργεια κατά τη μετάπτωση 4-3. Μην ξεχνάμε ότι το διάγραμμα αυτό είναι ενεργειακό διάγραμμα. Αυτές εδώ οι διαφορές είναι διαφορές ενέργειας. Άρα Φι1 είναι αυτό και Φι2 είναι αυτό. Τι θα κάνουμε για να δεχτούμε ή να απορρίψουμε αυτή την περίπτωση? Προφανώς θα πρέπει να υπολογίσουμε τις συχνότητες των δύο φωτονίων σε αυτή την περίπτωση και να πάρουμε το πηλίκο τους. Από πού θα προκύψουν οι συχνότητες? Από το μοναδικό εργαλείο που διαθέτουμε, που είναι ο τύπος της οπτικής συνθήκης. Έτσι λοιπόν η ενέργεια του φωτονίου Φι1 θα ισούται με τη διαφορά 4-3. Χρησιμοποιούμε τον τύπο ε1 διανύ τετράγωνο για να υπολογίσουμε την ενέργεια της κάθε κατάστασης. Εδώ τις πράξεις θα τις περάσω λίγο στα γρήγορα. Από την τελική αυτή σχέση λοιπόν θα πάρω το F1. Και αντίστοιχα από το φωτόνιο Φι2 θα έχει αυτήν εδώ πέρα τη διαφορά ενέργειας. Από τη σχέση αυτή τελικά θα πάρω το F2. Αν λοιπόν υπολογίσουμε το πηλίκο F2 προς F1, παρατηρούμε ότι δεν είναι 4 προς 1, επομένως η περίπτωση αυτή αποδιέγερσης απορρίπτεται. Εδώ λοιπόν τώρα κάποιος θα μπορούσε να ισχυριστεί, αφού απορρίπτεται αυτός ο τρόπος, προφανώς είναι ο άλλος. Δεκτό. Πιστεύω όμως ότι καλό είναι να πάμε να το δείξουμε, δηλαδή στην δεύτερη περίπτωση είχαμε τη μετάβαση του ηλεκτρονίου από την 4 στη 2, οπότε εκπέμβεται φωτόνιο Φι1 και μετά από τη 2 στην 1 φωτόνιο Φι2. Η ενέργεια του πρώτου του Φι1 ισούται με τη διαφορά ε4 μείον ε2. Καταλήγουμε σε αυτήν εδώ πέρα τη σχέση που θα μας δώσει το Φι1. Αντίστοιχα με το Φι2, το πηλίκο εδώ λοιπόν κάνει 4 προς 1, οπότε αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο αποδιεγέρθηκε το συγκεκριμένο άτομο υδρογόνου. Αυτά λοιπόν είναι ερωτήματα που απαντώνται πολύ συχνά σε προβλήματα πάνω σε αυτή την πρώτη παράγραφο. Το ενδιαφέρον, κατά τη γνώμη μου, το πιο ενδιαφέρον είναι το τρίτο ερώτημα. Για να δούμε την εκφώνησή του. Έχουμε λοιπόν, λέει το εξής. Το ηλεκτρόνιο ενός υδρογονοειδούς ιόντος το συμβολίζει έτσι. Σίγμα είναι το χημικό σύμβολο, ζ είναι ο ατομικός αριθμός και συν κάπα είναι το φορτίο του ιόντος. Βρίσκεται στη δεύτερη ενεργειακή στάθμη. Προσοχή, δεύτερη ενεργειακή στάθμη, όχι δεύτερη διαγερμένη. Δεύτερη ενεργειακή στάθμη, δηλαδή στην n ίσον 2. Απορροφώντας το φωτόνιο Φι2 που εκπέμπεται κατά την αποδιέγερση του ατόμου υδρογόνου του β ερωτήματος, διεγείρεται περαιτέρω το συγκεκριμένο ιόν στην τέταρτη ενεργειακή στάθμη. Τέταρτη είναι αυτή που έχει κύριο κβαντικό αριθμό ίσον 4. Να υπολογιστούν ο ατομικός αριθμός του ιόντος και το φορτίο του, η ποσότητα συν κάπα.
Όπως είπα στην αρχή της παρουσίασης, στην περίπτωση υδρογονοειδών ιόντων δεν οφείλουμε να γνωρίζουμε τη σχέση αυτή εδώ, η οποία μας δίνει την ενέργεια της κάθε στάθμης, οφείλει να τη δίνει ο θεματοδότης. Για να πάμε λίγο στην επόμενη διαφάνεια, ένα σχήμα για να καταλάβουμε λίγο τι έχουμε εδώ. Κατακόρυφα έχουμε τον άξονα της ενέργειας. Έχουμε ένα άτομο υδρογόνου που μας απασχόλησε στα δύο πρώτα ερωτήματα. Αυτές εδώ είναι οι ενεργειακές του στάθμες. Αποδείξαμε λοιπόν ότι το μοναδικό του ηλεκτρόνιο αποδιεγέρθηκε με ποιον τρόπο, από την 4 στη 2, και οπότε εκπέμφθηκε ένα φωτόνιο Φ1 και στη συνέχεια από τη 2 στην 1 και είχαμε ένα φωτόνιο Φ2. Αυτό τώρα εδώ το φωτόνιο προκάλεσε την διέγερση ενός διπλανού υδρογονοειδούς ιόντος. Άγνωστο υδρογονοειδές ιόν από την άποψη ότι δεν ξέρουμε τον ατομικό του αριθμό. Για να πάμε λοιπόν στην περίπτωση του υδρογονοειδούς. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι στο υδρογονοειδές υπάρχει στον αριθμητή της ενέργειας ο όρος ζ τετράγωνο. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι η ενέργεια της κάθε στάθμης είναι ζ τετράγωνο φορές πιο αρνητική από την αντίστοιχη στάθμη στο άτομο του υδρογόνου. Έτσι λοιπόν παιδιά, εδώ η νήσον 1 στον άξονα της ενέργειας δεν βρίσκεται στο ίδιο οριζόντιο επίπεδο που έχω την ίσον 1 του ατόμου του υδρογόνου, και κάτι αντίστοιχο ισχύει και για τις υπόλοιπες ενεργειακές στάθμες. Φυσικά και δίπλα-δίπλα να γίνουν, αυτό δεν έχει καμία επίδραση στην επίλυση της άσκησης. Εδώ λοιπόν έχουμε τις ενεργειακές στάθμες του υδρογονοειδούς ιόντος. Αυτό λοιπόν εδώ είναι το ηλεκτρόνιό του, το οποίο βρίσκεται στη δεύτερη ενεργειακή κατάσταση, στην ίσον 2. Τι κάνει λοιπόν αυτό το ηλεκτρόνιο? Απορροφά αυτό το φωτόνιο συχνότητας F2 και διεγείρεται στην τέταρτη ενεργειακή στάθμη, στην ίσον 4. Το ερώτημα λοιπόν είναι να υπολογίσουμε τον ατομικό αριθμό ζ και το φορτίο του συγκεκριμένου ιόντος. Την ενέργεια του φωτονίου Φ2 την έχουμε ήδη υπολογίσει από το β ερώτημα. Είναι αυτή εδώ. Αυτό όμως το φωτόνιο απορροφάται τώρα από ένα άλλο σύστημα, από το υδρογονοειδές ιόν. Ερχόμαστε λοιπόν στη δεύτερη συνθήκη για το υδρογονοειδές ιόν και λέμε ότι η ενέργεια αυτού του φωτονίου, του Φ2, προκαλεί τη διέγερση του ιόντος, άρα η ενέργεια αυτού πρέπει να είναι ε4 - ε2. Κάνοντας λοιπόν τις πράξεις, φροντίζοντας τώρα στους τύπους της ενέργειας να βάζουμε το ζ τετράγωνο στους αριθμητές, παίρνουμε αυτήν εδώ πέρα τη σχέση, τα τριάρια απλοποιούνται, τα ε1 επίσης απλοποιούνται και καταλήγουμε στο ότι το ζ είναι 2, ο ατομικός αριθμός του ιόντος. Προφανώς θέλουμε αυτό να διαθέτει ένα μόνο ηλεκτρόνιο, άρα το φορτίο του πρέπει να είναι συν 1. Με άλλα λόγια, πρόκειται για το υδρογονοειδές ιόν του ηλίου. Αυτή ήταν η άσκηση με τα 3 ερωτήματα που αναφέρονται αποκλειστικά στην πρώτη παράγραφο. Τώρα, εάν έχουμε κάνει όλο το κεφάλαιο το έκτο της χημείας κατεύθυνσης, θα μπορούσαν να προσθεθούν και κάποια επιπλέον ερωτήματα, όπως να συγκριθούν τα μεγέθη του ατόμου υδρογόνου και του υδρογονοειδούς ιόντος. Αυτά τα δύο σωματίδια είναι ισοηλεκτρονιακά, οπότε επειδή έχουμε μεγαλύτερο πυρηνικό φορτίο ζ ίσον 2 στην περίπτωση του ιόντος, αυτό το μοναδικό ηλεκτρόνιο έλκεται ισχυρότερα και άρα το υδρογονοειδές έχει μικρότερο μέγεθος από το ουδέτερο άτομο. Όπως επίσης
να γίνει και η σύγκριση των ενεργειών που πρέπει να προσφερθούν στα δύο αυτά σωματίδια για την απόσπαση του μοναδικού ηλεκτρονίου. Αυτή ήταν η άσκηση. Καλή συνέχεια.